λοιπόν σε συγκεκριμένο σημείο όπου έχουν δώσει ραντεβού ο κύριος Μάκης Αλεποχώρη με τον κύριο Νίκο Φαλιέρο. Στο σημείο αυτό θα ξεκαθαρίσουν τους λογαριασμούς τους. Έχει έρθει πανέτοιμος με τη Σούζη του. Κάνει βέβαια κάποια νερά το αυτοκίνητο. Πάντα εκεί τα ρίχνει ο Μάκης. Μία το αυτοκίνητο, μία το χέρι το πονάει, μία το έχει πονοκέφαλο. Εδώ όμως θα ξεκαθαρίσουν όλα. Κάτσε να μιλήσω στους Τζακ που χαζεύουν αυτοί. Έλα Τζακ. Έλα. Λοιπόν, τα πράγματα είναι εύκολα λίγο από ό,τι φαίνεται. Καλά πήγαμε για την ώρα. Κρύψου λίγο πιο πάνω, θα πάρω λίγο να φύγουμε. Ναι, είναι μπέρδεμα να πούμε εδώ, έχει γίνει μπέρδεμα. Εντάξει, τους πήγαμε λίγο καλά, τα πήγαμε. Κρύψου όμως εκεί πάνω γιατί δεν ξέρω, κάτι έχουν καταλάβει εδώ πέρα. Κρύψου γιατί δεν μπορώ να μιλήσω, αλλά κάτι μιλάνε εδώ πέρα. Γεια σου, γεια. Έλα Τζακ, τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Η Μαρίκα μας έχει εκλοφίσει παντού σε όλο το βουνό εδώ πέρα. Δεν γίνεται κάτι με τίποτα, πρέπει να φύγουμε εξωτερικό δυστυχώς. Δεν μπορώ να σε φάω εδώ πέρα άλλο. Ό,τι και να γίνει, η Μαρίκα μας έχει βάλει από κάτω και μας κυνηγάει άσχημα. Κανόνες την πορεία στο βράδυ να είστε στο αεροδρόμιο να φύγουμε. Γεια σου. Τζακ, το πιάσαμε κάπου εδώ, στα μάξι βλέπω. Εντάξει, καταλάβαμε, πάμε γρήγορα μέσα. Μετά από 3 εβδομάδες καταδίωξης, ο Τσακ Νόρις κατάφερε να ξεφύγει
με την Suzy. Αυτό δεν σημαίνει απαραίτητα ότι έχει ιτηθεί το Mariga Racing Team, ένα πολύ δυνατό group που έχει δημιουργηθεί από μια ομάδα φίλων που αγαπούν πολύ το συγκεκριμένο αυτοκίνητο, την Mariga. Το φυλάνε, με γιώτα το φυλάνε κάθε βράδυ το συγκεκριμένο αυτοκίνητο. Το αποτέλεσμα όμως το είδατε στις οθόνες σας. Ο Τσακ Νόρις ξέφυγε με τον Μάκη Αλεποχώρη. Μία δήλωση παρακαλώ και από τον επίσημο οδηγό του group, τον κύριο Φαλιέρο, ο οποίος μετά από περιπετειώδη καταδίωξη θα μας εξηγήσει ποιες ήταν οι εντυπώσεις του, ποιες ήταν, εν πάση περιπτώσει, όλες αυτές τις εβδομάδες οι αναμνήσεις του από την καταδίωξη. Δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Ήταν πλέον θέμα χρόνου στο να τον πιάσουμε. Καλά που το κατάλαβε και έφυγε μόνος του. Γιατί αν τον πιάναμε θα ήταν μεγάλο το κακό που θα πάθαμε. Δεν έχει τίποτα να δηλώσω. Η καταξίωση στον κύριο πρωταγωνιστή μας, ο οποίος και αυτός με την ενδοπικοινωνία που είχαμε μέσα στα βουνά μπορέσαμε και τον κυκλώσαμε και κατάλαβε πλέον ότι στην Ελλάδα δεν μπορεί να παίξει. Να ζητήσω μία συγγνώμη για την μη ορθή ανάγνωση του χάρτη την προηγούμενη εβδομάδα που είχε σαν αποτέλεσμα την ανατροπή, αλλά θα το δηλώσω. Ελάχιστα άτομα έχουν βγει από τεραπαρισμένο αυτοκίνητο με χαμόγελο, όπως εμείς, και με το σήμα της νίκης. Και ξανά πάλι. Και ξανά πάλι, ναι. Είχα πει ότι θα ξαναμπω στο συγκεκριμένο αυτοκίνητο, το έπραξα πριν από λίγο. Νομίζω ότι θα υπάρξει, ναι, δεν υπάρχει φόβος. Όχι.